Καλησπέρα από την Παλαιριώτισσα. Καλησπέρα από τη Λεπεσό. Good evening from Παλαιριώτισσα. Φουέγκο, ποιο είναι το μότο των ημερών? Φέρτο μου. Εκτός που το φέρτο μου, πώς θα ξεκινήσει? Είναι Κόρη, σάστο κόρη, και φύγαμε. Κόρη μου, κόρη μου, σάστο και φύγαμε. φέρτο μου. Εν τω μεταξύ έβλεπα τη συνέντευξη του Ακύλα στο Studio 4 τώρα. Ναι, Που μιλούσε για τη ζωή του. Και είναι απίστευτο πως ένας άνθρωπος, ένα μωρό από τις Σέρρες, δεν ξέρω αν πήγε στις Σέρρες, νομίζω επία που ήμουν και εγώ μητσά και είπα θέλω να ξαναπάω. πήγα στις Σέρρες. Ναι. Είναι ωραία για να πας σαν επισκέπτης, να ζεις λίγο. Εντάξει, είναι όμορφη πόλη όμως. Μια πόλη επαρχιακή της Ελλάδας, μια ανάμιση ώρα από τη Θεσσαλονίκη. Ένα μωρό που πήγαινε σε μουσικό σχολείο. Ήμουν ιδιαίτερο παιδί. Σε κάποια φάση ο παπάς του είχε ένα πρόβλημα και είχε μια αναπηρία. Και ψάχνει τι να κάνει στη ζωή του, με τον παπά του να πάει να γίνει μάγειρας. Μου άρεσε, λέει, η μαγειρική. Σκέφτεται να γίνει ηθοποιός, έδωσε στο κρατικό, δεν πέρασε. Και αποφάσισε να πάει στη Θεσσαλονίκη, να μπει σε μια σχολή. Και όταν σπούδασε μαγειρική, δούλευε και σε κουζίνες, έδειχνε τον που έκαναν και κρέπες. Και πρωταβάλλει στο TikTok. Και μετά ήταν η πανδημία. Και στην πανδημία, λέει, αποφάσισα να μάθω μέσω YouTube γιουκαλίλι. Ιουκαλίλι. Και αγόρασα ένα γιουκαλίλι, λέει. Και εκεί κατάλαβα ότι μπορώ να γράψω μουσική. Χωρίς να το καταλάβω, λέει στους δημοσιογράφους του. Κατάλαβα ότι μπορώ να γράψω μουσική. Και έτσι γραφτήκαν τα δυο τα τραγούδια που έχει το Φθινόκρασο, έναν άλλο. Αέσχη. Εγώ δεν τον ήξερα η αλήθεια από πριν. Έτσι. Και μετά αποφάσισε να κατεβεί στην Αθήνα. Πέφτουν πράγματα. Ναι. Το σκηνικό το μεγάλο του podcast. Αντιγόνη, εντάξει, η Αντιγόνη εδώ, όχι να πιαστείς. Τζαλά, θέλει τζαλά. Που λέει και φτάνει στην Αθήνα ο Ακύλας. Δουλεύει σε κουζίνες, δουλεύει σε ένα γαλλικό εστιατόριο, σαν μαγειράς. Ναι. Και φιλοξενούσαν το φίλοι του, λέει. Ας πούμε, να μαζέψει κάποια λεφτά. Μετά δούλευε σε κουραζιερόπλια και γύρισε όλο τον κόσμο και τραγουδούσε. Και λέει, άρεσε και μου γιατί δεν μπορούσα να φορώ ό,τι θέλω, παγιέτες, να ντύνω όπως θέλω. Μα πότε τα κάμερε τούτα όλα, 27 χρονών είναι. Ναι, εντάξει, και πας σε στράτο να χάσω 2 χρόνια από τη ζωή τους όπως εμάς. Καλά, εν τω μεταξύ έγραψαν και το ατελιέ, το τραγούδι με τον Παπαζό. Εδώ ο Παπαζό, ναι, που δεν τον ξέρεις. Ο Παπαζό. Εγώ είπα μόνο τον Μαζό, ξέρω, Παπαζό πρώτη φορά. Τι είπε, δηλαδή, βγάλαμε το τραγούδι, έγινε επιτυχία, ξέρω εγώ, και εν τούτης εγώ δεν είχα προτάσεις. Παρέτησαν τα κουραζιεροπλοία που πρέπει να πιάνε πάρα πολλά λεφτά. Και δεν είχα προτάσεις, δηλαδή, ούτε για εμφανίσεις ούτε τίποτε. Και ξεκίνησα να ψάχνω δουλειά για σέρβις το Σεπτέμβρη. Αυτοκινήτων. Για σέρβις σε εστιατόρια. Το κόψεις τούτο. Θα το κόψω. Πάει σου πω. Να πρέπει να βάλω και την Αυδελερέρα να μου την είπε. Θα την αναφέρω καν. Άστο, ναι, άστο. Go on, ναι. Τροπή. Ξαφνικά το Σεπτέμβριο έστειλε το τραγούδι στη Eurovision, στον διαγωνισμό, και κέρδισε. Δηλαδή, το πουθενά, ας πούμε. Είδες, τι ωραία ιστορία. Η ιστορία του Ακύλα. Ο οποίος μπορεί να κερδίσει και τη Eurovision. Ο οποίος μπορεί να κερδίσει και την Eurovision. Εδώ, κυρίες και κύριοι, ο Μιχάλης Χριστοδούλου σας είπε την ιστορία του Ακύλα μέσα σε 3 λεπτά. Βέβαια. Δεν χρειάζεται να δείτε TikTok, δεν χρειάζεται να δείτε Instagram. Εντάξει, σήμερα η ιστορία του Ακύλα έπαιζε σε όλα τα site. Παντού. Κοίταξε να δεις. Καταρχήν να πω ότι εγώ νομίζω ότι είναι η πρώτη φορά, νομίζω δεν ξανάτυχε άλλη χρονιά, να είμαι τόσο excited και για τις δύο μας χώρες, δηλαδή και για την Ελλάδα και για την Κύπρο. Δηλαδή, θυμάσαι σε άλλη χρονιά να είσαι τόσο excited και για τις δυο, δηλαδή να εκπροσωπούνται που τραγούδια και καλλιτέχνες που να σε κάνουν να λες «Oh my God, θέλω να πάω τώρα».
Και οι δύο όμως. Και οι δύο Δεν ταυτόχρονα. θυμούμαι. Όχι, δεν νομίζω. Είμαι Όχι, πάρα δεν- πολύ excited. Ας πούμε ήταν μια χρονιά που ήταν η Παπαρίζου και μας ήταν ο Κωνσταντίνος στο φόρμα τα βαρέγια. Εν ήταν. Ήσουν excited για τον Κωνσταντίνο Χριστοφόρου Όχι, με τα βαρύλια. όχι. Που ήταν Το η έχουμε συζητήσει Φουρέιρα, το θέμα. που ήταν η Φουρέιρα, ήταν η κοπέλα η Τερζή με το Να, αμπλέ να, να, χέρι. να, να. Δεν καταλάβει κανένας ποτέ γιατί. Το μπλε χέρι. Εντάξει, Τζίνι, να σου πω, Τζίνι ποτέ την αναφέρω, ποτέ τη συζητώ, γιατί ανέφερε ότι πέρασε bullying. Ναι, οκ. Οπότε εν το κριτικάρω, Ναι, θα το αλήθεια δεν αφήσουμε. πέρασε Ναι. καλά, ναι, δεν πέρασε καλά. Κοίταξε να δεις, αν ας πούμε χτες αποφασίζαν οι Καλαμαράες ότι θα πάει ο Good Job Νίκη, απλά ήταν να πω εντάξει, full on αντιγονάρα, έτσι κι αλλιώς η Ελλάδα ήταν να πέσει πας στα στοιχήματα, ήταν να πάει του βρόντου, Σωστή. ναι, διότι, οκ, ο Good Job Νίκη, εγώ καταλαβαίνω ότι είναι ένας εξαιρετικός καλλιτέχνης, αλλά δεν ξέρω αν ήταν ο ήχος της ΕΡΤ, όπως λένε και τα λοιπά, όπως είπε και η Στέφη, αλλά θεωρώ... Και ο αδερφός του. και ο αδερφός του, αλλά θεωρώ ότι το συγκεκριμένο τραγούδι δεν του έφκαινε. Δηλαδή, αφού δύο live και πήγαινε στα δύο λάθος, ας το Πρέπει πούμε. να σου πω ότι γέλασα πάρα πολλά το πρωί που άκουγα τον Τάσον Τρίφωνος να το κάνει. Να κάνει Το το dark side of the moon. το πρωί ήταν να λιποθυμίσω. Ο οποίος έκανε τον good job Νίκη με τις ψηλές. Τέλεια. Φοβερό. Κοίταξε. Κοίτα, μετά που έγινε την εμφάνιση δεν μπορούσε να κερδίσει, νομίζω κατάλαβε το και ο ίδιος. Ναι, και εγώ έτσι νομίζω. Δηλαδή ήταν ξεκάθαρο. Ναι. Ναι, Η μόνη που ξέραν. νομίζω ότι θεώραν πραγματικά. Δηλαδή, και η Μαρσό είχε το καταλάβει, η οποία Μαρσό ήταν φοβερή στο δεύτερο τελικό. Δεύτερο ημιτελικό, ήταν φοβερή. Η Μαρσό είχε το καταλάβει. Ο Ζαφ, παρόλο που δεν το αποδεχόταν, αλλά το είχε καταλάβει. Έχει κάτι αυτός. Μ' αρέσει. Ναι. Η μόνη που δεν καταλάβαινε Χριστόν και ήταν στην κορμπεσμάρα της. Ναι. Ας κάνω και βίντεο κλιπ. Είδες το βίντεο κλιπ. Της Μαρίκας. Όχι, νομίζω ήταν να πεις ότι είναι Ευαγγελία. Ήταν να πεις ότι είναι η Μαρίκα. Περίμενε, η Μαρίκα λοιπόν. Πίστευκα ότι Ότι ήρθε με μέσο. Καταρχήν, είναι αυτό που λέμε στην Κύπρο, δεν είχε με μότι με κόλο. Είναι ακριβώς αυτό. Ακριβώς αυτό. Πήρε εκτές. Ποιοι ψήφισαν και το τραγούδι πέρασε στον τελικό. Μα κανένα. Στον τελικό δεν κατάλαβα ούτε εγώ ποιος την ψήφισε. Στον ημιτελικό δεν κατάλαβα ποιος την ψήφισε. Στον τελικό πάντως κανένας. Δεν πιάνει ούτε μια ψήφο. Είδα πολλά πετυχημένα που ήταν σαν 12 ίστρια, ειδωλολάτρες να μπούτα. Με την πανοπλία του Ηρακλή να μπούτα. Ήταν τέλειο. Το «Ο τάφε μου» ήταν φοβερό. «Ο τάφε μου». Εμένα θύμισε μου και το κάτι «You're welcome friends to Cyprus». Αλλά πρέπει να το λαλούμε. Εντάξει, ναι, όχι, εντάξει. Θύμισε μου. Κοίταξε, ήταν όντως, δηλαδή, ήταν και η εμφάνιση και το τραγούδι και το μάτι της τούτης παίζει. Κοίτα πράγμα σαν φύλλα Δάφνης πιστεύω, επιτυχία. Ναι, εντάξει. Τηλεφώνες ότι είμαστε μηνύσιμα τα όλα που λαλούμε. Καλά, θα τα δούμε στο μοντάζ, οκ. Τέλος πάντων, όπως και να έχει η Μαρίκα, που τον τίτλο φάνηκε ότι κάτι δεν πάει καλά από αυτό το τραγούδι. Ναι, δεν ήταν το IAO. Ναι, είχε κάτι IAO μέσα. Εντάξει, πρέπει να σου πω ότι έχοντας κάνει φωνητική στη ζωή μου, γιατί ο λόγος που μπορούμε να κρίνουμε είναι γιατί έχουμε και κάποια εκπαίδευση, έτσι. Να το λέμε και τούτο για τις μηνύσεις, όχι το άλλο. Οπότε, να ξέρεις ότι αυτό το IAO είναι η άσκηση της φωνητικής για να κάνεις το warm-up. Γιατί το έβαλες στον τίτλο του τραγουδιού?
Επίσης, έχω ακόμα μια απορία. Ναι. Είναι συμμετέχοντες σου, 28 τραγούδια υπέροχα καταπληκτικά παιδιά, Λέας. Οκ, δεν μπορώ να πω. Εντάξει. Εν είχα φίλους. Είσαι εσύ τώρα και να πας στη Eurovision και λέει μου, ρε, έλα σου βάλω ένα τραγούδι να το ακούσεις. Ναι. Να το ακούσω, ας πούμε, και να σου πω, wow, τι ωραίο μπει είναι να κερδίσεις. Αν δεν μ' αρέσει. Και Μπορεί είναι, να ας θέλεις να πούμε, γελάσεις ρε, να ότι, κάνεις χάζι. και να είναι ότι να είναι, ας πούμε, π.χ. Ναι. ας πούμε, τα τραγούδια πια 0, ας πούμε, να μην πω. Ναι, εντάξει. Ε, Κοίταξε, είχε ενδιαφέρουσες παρουσίες. Πρέπει να πω ότι είχε και ενδιαφέρουσες παρουσίες που δεν επεράσαν στον τελικό. ναι, Αλλά να σου πω, σαν ας πούμε, η Τιανόρα, μάλιστα. εντάξει, η οποία η κοπέλα έχει φωνάρα, έτσι. Όλοι έχουν, ρε, η πλειοψηφία ήταν Ναι, η φωνάρες. αλήθεια είναι ήταν όλοι φωνάρες. Έτσι είναι ότι είχε και κανέναν άχρηστο, ήταν όλοι με καλές φωνές. Αλλά εκείνη η Τιανόρα έχει έναν τρομερό range φωνής, έτσι. Αλλά καταρχήν ήταν φουτσάρικη, δηλαδή θυμάσαι λαλούσαμε... Α, θέλω να σου πιει την ψυχή σου. Θυμάσαι, λέγαμε για την Ευρυδίκη, ότι στο κομψή κομψά μπορεί να ήταν λίγο φουτσάρικη. Ναι, ήταν λίγο θυμωμένη. Τούτη μιλό σου ήταν να βγει το μισό στάδιο έξω. Δηλαδή, ο καλός και τον Μέρλιν. Μέρλιν. Ναι. Γεια σου, Μέρλιν. Αλλά πας στο background. Είναι πας στο φόρεμα της Αντιγονάρας. Ναι. Τζόλα, τζόλα. Έλα, Μέρλιν μου, κάτσε κάτω. Που λες, οπότε η Τιανόρα ήταν λίγο extreme. Νομίζω ότι βοήθηκε λίγο το μάτι τους. Μετά, πώς το λέω, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ ο Στυλιανός. Ναι, είναι εξαιρετικός. Εξαιρετική φωνή. Νομίζω, το τραγούδι, πέραν του φέρτο, θα μπορούσε να σταθεί πας στη σκηνή της Eurovision. Και εγώ έτσι νομίζω. Κανέναν άλλο. Και η Κόζα Μόστρα. Δεν είναι το στυλ με έναν τσίνο του τραγούδι. Δεν ξέρω. Αρέσκει μου Τζίνος. Ναι. Τσίνος είναι πολύ φοβερός. Εμένα αρέσκει μου Τζίνος, τούτο είναι το θέμα. Ο Κόζα. Πιάσαν και αυτή θέση κάποτε με τον Ναι, ναι, με τον Αγάθωνα. Αγάθωνα τον Μακαρίτη. Αγάθωνα, ναι, τον Μακαρίτη. Ναι, στους ημιτελικούς είχαν και κάτι άλλες κοπέλες διασύνδεση. Το θυμούμαι. Τι εννοείς? Κάτι κοπέλες. Κοίτα, ο Στυλιανός έγραψε κάτι στο Instagram που το είδα που είπε ευχαριστούμε και έσυρε τη σπόντα του για αυτούς που είχαν ως στήριξη τους influencers φίλους τους. Κατάλαβες που πήγαινε η σπόντα. Καλά, προφανώς, εντάξει. Ναι, εντάξει, στηρίζαν την. What to do. Κοίταξε, η Ευαγγελία, για να λέμε... Έτσι για την Ευαγγελία Πελάρ. Για την Μαρσό. Για τη Μαρσό. Γιατί η Μαρσό έχει πιο πολλούς φίλους influencers. Τον Fipster, για τα άλλα. Έχει το Fipster. Επειδή η άλλη η Ευαγγελία έχει τον Dr. Chris, έχει τον, πώς το λέμε, τον φίλον του τον Davos, τον άλλον που παντρεύτηκαν τάχα, την άλλη, τούτον που ξέρω τους ούλους, αλλά δεν ξέρω τα ονόματα τους ποτέ. Η κοπέλα που ήταν στο My Style Rocks εννοείς? Της Ευαγγελίας φιλοή της Μαρσότσινη, ναι. Ναι, τούτη ούλη της Ευαγγελίας. Ναι. Και στηρίζαν την και πέρσι και τελικά εντάξει, οκ, και πέρσι, προσπαθήσα φέτος, οκ, τέλος πάντων. Anyway, αλλά χαρήκαν πολλά που κέρδισε ο Ακύλας. Τσίρο που ήταν να σου πω είναι ότι η Ευαγγελία στον τελικό ήταν πολλά καλή. Μάλιστα. Δηλαδή, ειδικά σε σύγκριση με τον ημιτελικό, ήταν πολλά καλή. Και σε σύγκριση με πέρσι, διότι πέρσι εγώ θεωρώ ότι το τραγούδι μπορεί να ήταν και καλύτερο, το Βάλε. Ήταν ωραίο τραγούδι, Ναι, το ήταν πιο Βάλε. ωραίο. Αλλά όχι απλά ενευκαινέν, ήταν χάλια. Δηλαδή... Δεν ξέρω τι έπαθαν, κάτι θέλει. Δεν ξέρω τι θέλει. Τι θέλεις? Θέλει να σου πει την άποψή του. Θες να πεις εσύ? Άντε, μείνε με.
Και το άλλο που ήταν να σου πω είναι ότι πάνω στη σκηνή, το εκείνο που είναι να βγει, ξέρεις καμιά φορά ο τρόπος που φαίνεται η παρουσίαση, νιώθεις λίγο ότι ξέρεις, είτε καρτεράς να τελειώσει ή που τούν το σαν να εγεμόνει ο ήχος. Πώς ήταν ο Ακύλας στον πρώτο ημιτελικό. Όπως ήταν ο Ακύλας στον πρώτον ημιτελικό, όπως Εξήγησε είναι... γιατί. Γιατί... Ήταν πάρα πολύ αγχωμένος, είπε. Ναι, Γι' και η αυτό. Βαγγελίτσα ήταν αγχωμένη. Ήταν πολύ αγχωμένος, Ναι. είπε. Και διάβασαν τα σχόλια του κόσμου Μμ. που του είπαν ότι δεν ήταν και ότι κάτι έλειπε ρε κουμπάρε. Α, και είπε και τι ήταν το χαρτάκι. Ποιο χαρτάκι. Δεν του έπαιζε ένα χαρτάκι την ώρα της, στον πρώτο ημιτελικό, στον ημιτελικό, το δεύτερο, που ήταν, το Είναι δεύτερο. πρόσεξα. Έπαιζε το ένα χαρτάκι που του παντελόνι. Και δεν με σχολιάζουν τώρα τα πρωινάδικα. Τι είναι αυτό το χαρτάκι. Κάποιοι είπαν ότι κάποιο το έδωκε σημείωμα, ότι είναι κάποιο που του γράψε καλή επιτυχία. Τελικά ο άνθρωπο ήταν σκούζαν τη μίξαν του, και βάλε το μες στο. Δεν μπορούσε να το βάλει στην τσέπη, και βάλε το μες στο σόβρακο, και πέσεν του. Τέλειος. Τώρα την ώρα που ήμουν έτσι σκυμμένος χάτο, λέει, το βλέπω, τσακ, το αρπάζω. Αν το δεις, ναι. Τέλειο, εντάξει, Ασχολούνταν όλοι με τι ήταν αυτό το χαρτάκι που το έπεσε. Καλά. Το άλλο που ήταν να σου πω είναι που δεν ξέρω αν το έπιασε το αυτή σου, γιατί νομίζω ότι την ώρα πρέπει να είσαι στον δρόμο να πάει σπίτι. Εχθές την ώρα που τραγούδισε ο Μάστορας είπε ένα καινούριο τραγούδι της Μαργαρίτες. Τη Μαργαρίτα. Τις Μαργαρίτες, τέλος πάντων. Ναι. Τούτον τέλος πάντων. Και ήρθαν και κάμαν του ένα comment κάτι για κάτι, ένα θυμεντά που του είπα για τη Μαργαρίτα και λέει, εντάξει, εγώ τώρα έχω άλλο λουλούδι στο μυαλό μου, λαλή. Καρυφαγιά. Ναι, σπόντα για την καρυφαλιά. Δεν ξέρω ποιο πρωινάδικο το έπιασε. Εγώ την ώρα έπιασα το live και χάρηκα. Μάλιστα. Ναι, είναι το εκπαιδευμένο αυτή μετά από τόσα πρωινάδικα early zero στην Αθήνα. Ναι. Εντάξει, οκ. Ειδικά το 2003 με 6 ήταν πάρα πολλά πρωινάδικα εγώ. Με συνεχιανές εκπομπές. Ήταν η ζωή μου. Τότε η Τατιάνα και η Χριστίνα Λαμπύρη Ναι, με τη ήταν... Σπουδάκη. Τότε ήταν, μεσουρανούσαν. Το ψάχναν τα σκουπίδια της Μενεγάκη. Ναι, καλέ. Εγώ τότε έζησα τη μεγάλη μεταγραφή της Μενεγάκη στον Α. Το διαζύγιο. Το διαζύγιο και της Τατιάνας από τον Άλτερ στον Αντένα. Βέβαια, μα είδες σημαντικά ιστορικά γεγονότα αυτά. Σημαντικότατα. Η Τατιάνα ακόμα είναι η ίδια, φυσικά, έτσι εξής αν τη δει. Η ίδια δεν τη λες. Δεν τη λες τη ίδια. Νομίζω θα την αναγνωρίσει το κινητό της πλέον. Θα την αναγνωρίσει. Ναι. Που λες, Αντιγόνη στο δεύτερο ημιτελικό. Είδες τι? Είδα την παντού, αφού αν ανοίξω τον τουραπάκι της κουζίνας, να βγείτε Αντιγόνη που μέσα. Τσάλα. Δηλαδή δεν υπάρχει να κάνω μετά από 3 post ή αν στο Instagram είναι Αντιγόνη. Το TikTok είναι Αντιγόνη. Δεν μου ξανά τύχε το πράγμα. Δεν το ξανά. Απίστευτο. Πρέπει να πω ότι στην παρουσίαση της στο Sing for Greece ήταν ήταν ξεκάθαρο εκείνο που σου στείλα. 2 πράγματα. Το ένα είναι ότι χρειαζόμαστε ανάμεσα τα back vocals, φωνητικά, έτσι. Δηλαδή νομίζω αν εμφανίζεται και στον τελικό θα ήταν βελτιωμένη η έκδοση, αλλά τέλος πάντων. Και χρειαζόμαστε και το χορευτικό της Σάσο Ζαμπατίστ. Ναι, οπωσδήποτε. Διότι ναι, τώρα αυτή τη στιγμή είναι λίγο εντάξει, το θέμα του προχείρου. Το χορευτικό το που κάνουν έγινε και viral. Μα έκαμε το viral αφού... Καλά, ναι. Τι είναι να κάνει άραγε τούτη η Σάσα, ρε κουμπάρε. Έχω μεγάλα expectations και σου είπα, τουλάχιστον νιώθω καλά ότι δεν θα... Έχω εμπιστοσύνη ότι δεν θα μου ανεβάσει κανένα τραπέζι πας στο... Όχι. Πας στη σκηνή. Βλέπουμε το τσιν τη νύχτα και αναρωτιόμαστε τι είναι τούτο που είδαμε. Κοίταξε να δεις. Είναι πολύ... Εγώ
Εμένα το γεγονός ότι ανέβηκε που το 27 στο 12, Πολλά σημαντικό. ναι, αλλά γίνεται η Δανία να έφυγε στο 6, που ήταν πιο κάτω από εμάς, με εκείνο το τραγούδι. Εν τω Εμένα μεταξύ, είδες θέλω να το. καταλάβω, να σου πω, έβαλα λίγο να ακούσω στο Spotify, γιατί τώρα πλέον ο Ακύλας έχει μπει στην... Βέβαια, όλα τα τραγούδια. έτσι, το λοιπόν, έχω εδώ μπροστά μου τη λίστα Eurovision 2026. Είναι το 4V Garhiem. Ναι, τραγουδά στη γλώσσα του κιόλας, στα δανέζικα. Είναι λίγο περίεργο. Δεν κατάλαβα γιατί τόσο αυτό. Ναι, γενικά είναι περίεργο. Νομίζω Ναι. δεν ξέρω. Έλα σου πω, έχει και ένα Mother Nature. Ποιος είναι? Τι είναι τούτο. Ακούω το πριν, διότι προσπάθησα να ακούσω λίγο Έφυγαν πολλά. μερικές χώρες, έφυγε και η Κροατία χτες. Ναι, η Τίποτε Μολδαβία είναι ιδιαίτερο. λίγο περίεργη κατάσταση. Άρεσε μου το ρούχο εμένα, μπορώ να σου πω. Εν το άκουσα το μόνο λαλό σου, δεν ξέρω. Όχι, όχι. Εντζίνι, Φουτσάρικο. κάτι, δηλαδή μιλάω όλες τις γλώσσες. Ναι, τα ελληνικά. Περίμενε, για τη Μολδόβα, ναι, Viva Moldova. Όχι, όχι, νομίζω δεν αξίζει να ασχοληθώ καν με το Μολδόβα τώρα, ας πούμε. Ενώ Λά σου πω, μπορεί κάποιοι έτσι να λένε και για την Κύπρο. νομίζω το τραγούδι του έχει μια χέρι μιας ευρείας αποδοχής, πιστεύω. Τέλος πάντων. Ναι. Τεσπα. Λοιπόν, τώρα, η Τώρα να Αντιγόνη. πούμε, Ακύλα. τώρα να πούμε ότι η Ελλάδα, πιστεύω σε κάποια φάση στις επόμενες μέρες θα είναι νούμερο, θα είναι πρώτη, Μμμ. θα φύγει πίσω τη Φιλανδία και το Ισραήλ και θα είναι πρώτη. Πιστεύω ότι είναι να ανέβει κι άλλον η δική μας, η Αντιγόνη. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να κερδίσει ο Ακύλας όμως. Δεν ξέρω γιατί. Και εγώ πιστεύω ότι είναι Πολλά δύσκολο να δύσκολο να κερδίσει. κερδίσει. Ναι. Εντάξει, νομίζω ότι είναι δύσκολο γιατί πρέπει να. Βέβαια, Εντάξει, δεν ξέρουμε τα άλλα τεροθεία. Ακόμα ενώ ούτε τα μισά ακούσαμε ναι. ευτυχά. Εμένα μου έκανε εντύπωση ότι οι international οι επιτροπές, οι διεθνείς επιτροπές, Ναι, εδώ εδώ κάτω κάνουν και 12. εκείνες το 12. Δηλαδή, Ίσως θέλουν να δω την Eurovision της Ελλάδας φέτος, ξέρω. φαίνεται ότι είναι ευρεία αποδοχή Το θέμα είναι η Ελλάδα μπορεί να την κάνει, την Eurovision. Αυτό είναι το άλλο μου θέμα. Ότι δεν ξέρω αν η Ελλάδα μπορεί ή αν θα την πάρει που κάτω. Και κάνουμε εμείς να το χαρούμε εμείς έτσι Μόνοι μας. την ώρα, αλλά μόνοι μας, ναι. Μετά είναι εξάρτητο το δούνου του. Ναι, και θέλουμε να έρθει το δούνο του. Κοίτα, μην ξεχνούμε ότι η Γαλλία έχει την Ιντίλα μέσα, που ακόμα δεν επιλέξαν τραγούδι. Ακόμα η Σουηδία δεν εύκολη τραγούδι, γιατί έχει 857 ημιτελικούς με 1200 τραγούδια πώς θα είναι. Δεν καταλάβω ποτέ τι κάνουν εκείνοι οι Σουηδοί. Η Σουηδία όμως είναι εύκολη τραγούδι, αλλά είναι τετάρτη. Καλά, ναι, γιατί είναι η χώρα που πάντα διεκδικεί, ξέρεις. Ναι, εντάξει, οκ. Να μην η Φιλανδία είναι πρώτη, χωρίς λόγο. Γιατί. Δεν ξέρω. Παίζει κάτι, δεν το ξέρουμε. Ίσως έχει κάποια τραγούδια στα προκριματικά της που είναι καλά, ας πούμε. Μπορεί, όπως ήταν και η Ελλάδα τόσες μέρες που ήταν τρίτη χωρίς να έχει βγει το τραγούδι ακόμα. Διότι υπολογίζαν, ναι, όταν να βγει ο Αγγίλας. Αλλά, ναι. Ίσως Τι να πω. η Φιλανδία να έχει. Ναι, εντάξει, να πούμε είναι μια χώρα που έχει και λεφτά, μπορεί να κάνει και Eurovision η Φιλανδία. Μακριά βέβαια, για μας. Ναι. Πάλι μπορούμε να πάμε βέβαια. Δεν ξέρω, δεν πήγα στη Φιλανδία ξανά. Στη Φιλανδία ούτε εγώ ξαναπεί, αλλά να σου πω έχει και βόρειο Σέλλας που θα ήταν ωραία να πάμε να δούμε. Φυσικά το καλύτερο νομίζω στην Νορβηγία να πάει να το δεις, αλλά ή στην Ισλανδία, αλλά δεν πειράζει. Η Ισλανδία συμμετέχει φέτος, ναι, αλλά εντάξει. Ναι, τέλος πάντων, αν κερδίσει η Φινλανδία, να το σκεφτούμε όπως λέμε κάθε χρόνο. Ως κάθε χρόνο, έχει 20 χρόνια που το λέω εγώ. Αν κερδίσει η Ελλάδα όμως, δεν τα πάμε. Καλά, εννοείται. Έχασα το 5, ας πούμε, δεν γίνεται. Ναι. Το 6. Το 6, ναι. Ήμουν Ελλάδα, εγώ το 6 είχε να πήγα. Άρα μου και εγώ ήμουν Ελλάδα. Ήμουν φοιτήτρια. Πού, σε ποια πόλη? Στην Αθήνα!
Τζενεπίες. Τζενεπία. Oh my god. Ο Γιάννενα, εντάξει, Ναι. εσύ τώρα με το χτέλ. Εντάξει, οκ. Δυσκολάκι, δυσκολάκι, ναι. Πειράζει. Εντάξει, δεν πειράζει. Φέτος όμως, φέτος η αλήθεια τώρα, εγώ ακόμα τριβιτζάζουμε πρέπει να σου πω. Εσύ βγάλεις μια διαπίστευση, να πούμε. Πότε. Φέτος. Τι είναι, πρέπει να προζητώ τον νεφρό μου για να πάω. Ναι. Ειδικά στη Βιέννη. Εγώ θα είμαι Βιέννη από τις 25 Απριλίου μέχρι 2 Μαΐου. Μπορώ να σου μεταφέρω το κλίμα εκεί της πόλης. Αχ, τι καλά. Που να έχει αφίσες, πόστερ. Το πιο πιθανό θα τους δεις εκεί την ώρα που θα κάνουν πρόβα. Γιατί είναι πάση που 2 εβδομάδες πριν. Ωραία, νομίζω δεν θα τους προλάβω. Δεν θα τους προλάβω. Τι εννοείς, αφού 2 Μαΐου είναι αυτό πίσω, ρε. 2 Μαΐου 16 ο τελικός. Ναι. Πας 15 μέρες πριν. Ναι, πας 15 μέρες πριν και ξεκινούν πρόβες, κλιπάκια, ιστορίες, ναι. Ο Ζήσης πότε θα πάει, αυτό δεν θα μάθουμε. Πότε θα πάει ο Ζήσης. Ο Ζήσης είναι πάθαινε υπερκόπωση. Θα δείχνει τα outfit του, τα αυτά του, είναι μαθηκιά κότσινα πρισμένα, έτσι πράγμα. Το καλύτερο είναι το τελευταίο του reel που εψες ήταν που στέκεται του παιδιά, έχει κερδίσει ο Ακύλας, έχω χεστεί πάνω μου από τη χαρά. Ναι. Σκεφτώ κερδίσει την Eurovision τι είναι να πάθει. Ναι, πραγματικά. Το 2005 άραγε. Ζούσε. Βρέφος. Πράτα βρέφος, ναι. Πράτα 3 χρονών, ας πούμε, ναι. Μπορεί, ναι, μπορεί. Τέλος πάντων, εντάξει, οκ. Anyway. Θα τον καλέσουμε μια μέρα να το ζήσει και αν μας κάνει τη χάρη να έρθει. Ναι, τώρα είναι star. Πάντως έδειξε, πρέπει να σου πω ότι έδειξε όταν πήγε να ακούσει την πρώτη φορά το Τζάλα, είχε κάνει Αντιγόνη μια ακρόαση τέλος πάντων private για διάφορους. Ναι. Και πήγαινε και ο Ζήσης και είναι σε όλο το reaction είναι έτσι. Οπότε ναι. Αλλά γενικά ναι, σου λέω είμαι πάρα πολλά excited και για τα δύο, και για τον Ακύλα και για την Αντιγόνη. I can't wait. Και δεν θέλεις να πάμε στη Βιέννη. Ναι ρε παιδί μου, δεν ήθελα να πάω, δεν το πιστεύω το πράγμα. Δεν είχα έτσι expectations. Δεν το περίμενα καθόλου το πράγμα. Αλλά ναι, τώρα έτσι τριβιτζάζουμε λίγο. Εσύ να αλλάσεις εισιτήρια. Άννης. Εντάξει. Ναι, όχι. Ναι, καλά. Πάντως είναι εντάξει. Εκτός αν κερδίσει το λαχείο μου. Εντάξει, οκ. Μόνετς. Είναι με απολύσει βέβαια. Να λείπεις και πόσον καιρό, ναι, εντάξει, οκ. Όχι. Θα το δούμε από την τηλεόραση και από κάθε χρόνο. Εντάξει, οκ. Πάντως, ναι, είναι τώρα για τους επόμενους 2 μήνες ξεκινά έτσι ένα πολύ ενδιαφέρον full πρόγραμμα, ενδιαφέρον ταξίδι. Δηλαδή θα κάνει Αντιγόνητες πρόβες της, θα κάνει, εν τω μεταξύ θα κάνει με το Φωκάν ο άλλος. Αν ο Φωκάς πριν να μου πάει. Ναι. Okay. Και να σου πω κάτι, εκτιμώ το ότι πέρσι κράξαν τον άνθρωπο ότι ξέρεις, φύγε και κανεί και φύγε και κανεί και τελικά έφκαλε την Κλαβδία κλεμμένα ούλα, δεν λέω, αλλά ήταν θεά, έτσι, ήταν θεϊκό η παρουσίαση. Ήταν η Ουκρανία το 2014. 24, ναι. Ουκρανία, το 14. Του 24. Εν την Τζαμάλα που λάλης εσύ. Ναι, του 16. Ήταν ένας συνδυασμός Ουκρανία 2024 και Ουκρανία 2016. Ναι. Ήταν ένας συνδυασμός. Ούλο κλεμμένο, αλλά εντάξει, κλεμμένο, ξεκλεμμένο, λόγω τούτου που η Κλαβδία έπιε έκτη θέση. Ναι. Αλλιώς... Ήταν και η φωνή της. Η φωνή της ήταν κρίσταλλο, ήταν απίστευτη. Απίστευτη φωνή. Απίστευτη. Αλλά φέτος ο Φωκάς νιώθω ότι λίγο τούτο το κομμάτι δεν είναι... Εν του πάει. Ο Φωκάς είναι πιο κλασσικό. Δηλαδή, αν μου έλαλεσαι να κάνει τη δική μας την Τζάλα,
Νομίζω ότι μπορεί να το έπαιρνα αλλιώ. Αλλά τον Ακύλα πώς θα... Το κοχύλι ποιος το είχε κάνει, εμάς. Ποιος Αλλά ήταν, σου μπορεί να το ψάξω. Περίμενε. Να το ποιος... ψάξω γιατί έχω το απορία το κοχύλι ποιος Να το το... κόψεις όμως νομίζω τούτο. Συνεχίζουμε. Που λες. Ναι, είμαι πολύ περίεργος πώς είναι να παρουσιαστεί ο Ακύλας στη σκηνή της Eurovision. Είμαι πάρα πολύ Ναι, περίεργος. κοίταξε, και οι δύο συμμετοχές, και η Αντιγόνη και ο Ακύλας, έχει πολύ ενδιαφέρον. Καταρχήν δεν ξέρω αν ο Ακύλας θα το πάρει αν ο Φωκάς θα τον αφήσει να το πάρει σε τούτο με το video games, γιατί το τραγούδι έχει και ένα μήνυμα. Νομίζω Δεν να είναι είναι εσπρέσο εντελώς, μακιάτο. να είναι εντελώς διαφορετικό πιστεύω στη Eurovision. Και εγώ έτσι πιστεύω. Δηλαδή, Ναι. έναν καλό του Φωκά είναι ότι νομίζω θα το πάρει να βγάλει και λίγο το συναίσθημα του τραγουδιού. Ναι, όπως έκαμε με την Κλαβδία. Ναι, κατά κάποιον τρόπο, με Η έναν πιο Κλαβδία playful στον τρόπο. ελληνικό τελικό ήταν καρακαημένη, συγγνώμη. Δηλαδή δεν ήταν Αλλολίον, χάκια. ναι, ναι, μάνα μου, αλλολίον να κάνει μάτσο με το χαλί, ναι, ναι, ναι. Ήταν όχι, ήταν μυρολογίστρα. Ναι, ναι, χάλια, χάλια, ναι. Ω. Τώρα η δική μας, τσίνη η παρουσία της θα, ναι, ναι, Ίσως έχουμε τα... Εντάξει, η Φουρέιρα άρχισε να φανεί. Δηλαδή στις πρόβες στη Λισαβόνα είναι φάνηκε. Μέχρι ξεχνάς επίνει στη Λισαβόνα η Φουρέιρα του ήταν 25η. ναι, Ναι. ναι, Και από το 25η επήγαινε ένατη. ναι, Θυμάστε, μετά την πρώτη πρόβα. ναι, Και μετά ναι. έπαιζε παντού η Φουρέιρα, το μαλλί το σηκωμένο το είχε πάνω. Και μετά, Και μετά, την ημέρα του τελικού χαμός. ήταν πρώτη. Ναι, ήταν πρώτη. Ήταν Ήταν πρώτη. πρώτη. Αχ, ντε Τέλος εποχές, πάντων, τώρα τέλος το πάντων. κάτσε Στενοχωρκούμε κι εγώ δεν μπορώ να το... κάτσε μας η πίτσα μας στο στομάχι και την νύχτα. Μας φέρουμε, μείναμε έτσι. Μάνα μου, είχα κόψει το κάπνισμα και με το που ανακοίνωσε ότι έχασε η Κύπρος, πήγα και άναψα τσιγάρο. Τι εννοείς? Είδες. Ήταν, Καλά. ναι, ναι. Ήταν... Τώρα να μας ακούσουν και που υπογράψαν την επιστολή και να πούμε κοίτα, τούτοι με τι ασχολούνται. Τέλος πάντων. Πάντως και χτες ο Ακύλας πρέπει να πω ότι πλέον κάθε φορά που ακούω το «Κοίτα μαμά», αρχίσκω και κλαίω. Εντάξει, ήταν και εκείνη, ήταν και λίγο τηλεοπτική στιγμή εκείνη, τσάμε. Ήρθε το μήνυμα στην Πέτου να φωνάξει τη μάμα του. Εντάξει, Ναι. έγινε αυτό που έγινε. Έπαιζε σε όλα τα site σήμερα. Εκλέαν Τζούλη πίσω. Ο Κούτσοπ Νίκη μιλώ σου επλάνταξε. Ναι, ούλοι. Εν Και η ευκήγεν κι άλλη Βρανά, πέρτη. και η Μπέτη, η Βρανά. Εντάξει, και η Μπέτη έκλαψε όσο δεν φαίνεται βέβαια πώς έκλαιγε την Μπέτη. Ήταν ταρατάρα, εντάξει. Ναι, εντάξει. Λέει το Καπουτζίδης, δεν ξέρω αν από τα μπότοξα θα μπορούν να φαίνονται απόψε οι εκφράσεις μου. Ακούσες το. Ναι, έχω κάνει μπότοξη αυτή τη στιγμή. Δεν θα φανεί τίποτα. Ναι. Εντάξει, είναι η άλλη που θεωρώ ότι ήταν καλή. Ήταν εκείνη η Αλεξάνδρα Σχετή. Σχέτη, κάτι. Ναι, ήταν καλή. Αλλά το τραγούδι ήταν λίγο κουραστικό. Δεν μπορώ να πω ότι κάποιοι που γίνονται τα τραγούδια να το ψάξω στο Spotify πέραν του You and I να το ακούσω, ας πούμε. Το You and I μπορώ να το ακούσω στο repeat. Του Στυλιανού που λες. Ναι. Ναι, Δεν μπορώ να ακούσω, ας πούμε, κάποιον άλλον στο. Ακούμε, δεν μου λέει κάτι. ναι, να σου πω πώς το λέμε, ο Ζαφ, performer, αλλά το τραγούδι ούτε καν. Τζίνο, άμα μες στο TikTok παίζει συνέχεια Τζίνο. Α, ναι. Ναι, παίζει, κάνουν το viral, ναι. Της Ευαγγελίας ακούεται συνέχεια viral. Έφκανε και βίντεο κλιπ Τζίνι. Είχε το έτοιμο, έφκανε λίγα δευτερόλεπτα. Εντάξει, ναι, οκ. Σαν teaser. Ναι. Λαλείς θα ξαναπάει του χρόνου. Σίγουρα, τι εννοείς. Φανταστική. Πιστεύω ναι, δεν ξαναπάει.
Θυμάσαι, είχαμε κάνει πρόταση να πάει με την Κύπρο. Παίρνω την πίσω την πρόταση. Ευαγγελία μου, πρέπει να πας με την Ελλάδα. Αφού το έβαλε στόχο. Με την Κύπρο θα πάει κάποιος απόδημος συμπατριώτης μας. Εσύ, Ai, non μπορώ. Ευαγγελία μου, θα πας με την Ελλάδα. Εντάξει. Να σου πω. Σε στέλνει του χρόνου το τραγούδι η Ευαγγελία, γιατί ο χαμός. Θα ήταν ωραία να ξαναπάει ο Άντριου Λάμπρου. Έφερε το τραγούδι του το καινούργιο που έβγαλε. Εν και παρακολουθώ το πλάσμα, εντάξει. Εγώ, αλλά ναι. αυτό επέτυχα, δεν ξέρω πού. Μέσα Καλό. στο... Ναι, πολλά ωραίο. Ναι. Φωνάρα, Τσίνος. Τσίνος είναι πολλά καλός, ρε παιδί μου. Και εντάξει, ξέρεις ποια είναι η διαφορά της Αντιγόνης που τους 3 προηγούμενους απόδημους? Η ζωντάνια. Η ζωντάνια, έτσι η προσωπικότητα, ενώ η ζωντάνια, τούτο. Εντάξει, να μην ξεχνάς, η Αντιγόνη είναι 30 χρονών. Η άλλη ήταν μωρά. Ναι, η άλλη ήταν μωρά. 18, 17 και πάει λέγοντας. Η Σίλια ήταν 18, άλλος ήταν 23, 22. Ναι. Τούτη είναι καλλιτέχνης, έχει experience, έχει αυτοπεποίθηση, έχει τσαγανό, τέλος πάντων. Ναι, μάνα μου είναι Κυπρέα Τσάρλισσα. Ναι, έχει το. Η άλλη ήταν πιο παιδάκια. Ναι, ρε, ήταν μωρά. Ειδικά Ναι. η Σίλια ήταν μωρό, 18 χρονών. Ναι. Κάποτε είχε... Ποια ήταν και η κοπέλα που επίε... Jump! Η αδερφή του Νικόλα Μεταξά. Αχ, ο Νικόλας Μεταξάς, αρέσκει μου πάρα πολλά. Γιατί είναι επίε ο ίδιος? Δεν ξέρω ρε, ζει στη Νέα Νιόρκη νομίζω. Αρέσκει μου πάρα πολλά και ως άνθρωπος. Τι να κάνει άραγε? Δεν ξέρω. Να το φέρουμε καλεσμένο να του πούμε να στείλει τραγούδι. Να σου φέρουμε τους καλεσμένους. Να μην βρίσκουμε ώρα να συντεθούμε. Να φέρουμε και καλεσμένους. Κοίταξε, λοιπόν, για να ολοκληρώσουμε, γιατί είμαστε στα 40 λεπτά ήδη. Έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, άρα χθες είχαμε το τελικό λοιπόν του Sing for Greece. Είχε πολύ ενδιαφέρον. Άντεξα και είδα το ως το τέλος. Μπράβο. Έκαμες μου ανταπόκριση. Φουλ ανταπόκριση. Απλά πρέπει να σου πω ότι προσγειώθηκε το αεροπλάνο, το άνοιξα το κινητό, το έβαλα live και έβλεπα τον Ακύλα και ακούω το αεροπλάνο το φέκτο μου και έκαμε... Ναι, και είχα το ανοιχτό, είχε κάποιος που κοιτάζα, αλλά εγώ είδα το. Ναι. Ήταν φοβερός, χαιρόμαστε πάρα πολύ που κέρδισε ο Ακύλας. Είμαστε πάρα πολύ excited για τις 2 συμμετοχές της Κύπρου και της Ελλάδας. Είμαστε σε κατάσταση φέρμου τσάλα. Είμαστε σε κατάσταση κόρη μου, σας και θεία με. Εγώ πρέπει να πω ότι το βίντεο κλιπ άρεσε μου, δεν ένιωσε καθόλου να με προσβάλλει τίποτε εμένα προσωπικά. Επιστρέφω πάλι σαν ψαμέ. Το βίντεο κλιπ είναι τούτο που είναι η Κύπρος σήμερα βασικά. Τι είναι η Κύπρος? Πάει σε ένα χορκό. Να πάει, κυρία μου, εσύ που είσαι στην επιστολή, να πάει, ας πούμε, ποιο χορκό να πω τώρα? Να πάει, ας πούμε, στο Πελέντρι, να πάει στην Πλατανιστάσα, να πάει στην πλατεία της Πλατανιστάσας. Πού είναι να κάτσεις να φάει? Πού είναι να πάει στον Πολύστυπο? Πού είναι να κάτσεις να φάεις τη σούβλα, τη σιρινή, με τις πατάτες του φούρνου, στο κλέφτη? Πας στην πλαστική την καρέκλα να κάτσεις, κυρία μου. Έτσι να πας στο Παρίσι, να φάσεις στο μαύρο μάτι και να κάτσεις πας στη βελούδινη την πολυθρόνα που είναι 300 ευρώ μια, ας πούμε. Συνέρθουμε λίγο. Έχω χορκό με τα πλωμένα τα ρούχα, με την κουζίνα. Είναι πολλά ωραία. Ναι, μια χαρά. Εντάξει, επάτησε λίγο πάνω στη σάτι το βίντεο κλιπ, είναι η αλήθεια. Όχι, τούτα είναι υπερβολές.
Είδα το κι Επάτησε. εγώ. Πού επάτησε, μάνα μου. Ήταν επίραση μια, ήταν μια έμπνευση, πιστεύω. Ναι, δεν είπα στην wow, παρθενογέννηση, τι σκεφτήκα τώρα να κάνουμε, wow. Θα σου πω, το πιο ωραίο που άκουσα ήταν, που ήταν meme βασικά, που ήταν ότι το κόρη μου έγινε το καινούριο «Πόνος μη μας έρθει μακάρι». Το κόρη μου, σας τους εφίαμε. Δεν ήταν ωραία να φτιάχνει πας στη σκηνή της Eurovision και η Σοφία Χατσοπαντελή να το πει. Εν και ξέρεις, μπορεί να βγει και ο Flatly, μπορεί να βγει και ο... Όχι. Μετά μιλούμε για άλλο πράγμα. Όχι. Ναι, Δεν ναι, θέλω. εντάξει. Θέλω να ζήσω έτσι πράγμα. Μετά να είμαστε κατηγορία Γαλοπούλα, Ναι, Ιρλανδία. ναι, έχεις δίκιο. Όχι. Οι τσόφτες. Τι είναι οι τσόφτες, δεν μας Όχι, αρέσκει. όχι. Στην επόμενη εκπομπή, Στην επόμενη εκπομπή πρέπει να μιλήσουμε για το παρελθόν. για το παρελθόν, έχουμε πολλά να πούμε. Κοίτα, να έχει εξελίξεις, να έχει τα στοιχήματα να ανεβοκατεβαίνουν. Ναι, Αλλά ας πούμε περιμένω να βγει η Σουηδία να το ακούσω, της Φιλανδίας να το ακούσω. ναι. Πότε Ε, φκαίνουν τούτα. η Σουηδία νομίζω από τις τελευταίες που βγάλει. Νομίζω έχουμε ενώ στις 6 με 11 του Μάρτη. Κάπου, νομίζω 11. Έχει. Έχει με καιρό ακόμα, ναι. Οκ. Αφού κάνουν 4 συμμετελικούς. Κάτι έτσι η Σουηδία. Ναι, πάει αρκετό. Άμα βαστάς reality. Το μέλλον τη φεστιβάλεν. Ναι. Θέλω να ακούσω την Νορβηγία, τις χώρες που Ναι, έχουν και εντάξει. λεφτά και η Ιταλία, ας πούμε. Ακόμα η Ιταλία και έφυγαν τραγούδι. Αχ, Ιταλία, ναι. Ιταλία, Εντάξει. έλα σου πω, Ιταλία για να καταλάβεις, μες στο playlist μου έχω, θυμάσαι έναν Raphael Something Madness of Love που επίεν. Ποιος είναι που τα θύμιζε με. Παναγιά μου, είναι που τα Αρέσκουν αγαπημένα μου τραγούδια. Μιλώ σου φοβερό. Ή έναν άλλο που επίεν το 99, Φιούμιτι Παρόλε. Έχω το ακόμα, Α, ναι. θυμάσαι το. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Κάθε μιλούμε η Ιταλία είναι... Επίσης και το Grande Amore. Και το Grande Amore, παρόλο που ήμουν months για ευνόητους λόγους. Γι' αυτό μου το θέλω λόγο, επειδή κερδίσα. Μπορώ, το θέλω, Τζίνο, νευριάζει με. Αχ, αγαπώ τον. Μακάρι να ξαναπεί, αλλά τέλος πάντων. Μετά από τσά που έκαμε, νόμιζα ξαπάει. Τέλος πάντων. Anyway. Λοιπόν, άρα, προς το παρόν στέλνουμε θετική ενέργεια στον Ακύλα και στην Αντιγόνη. Ακόμα και ο Μέρλιν εμπήκε. Πάντα, πρίχτης. Και την επόμενη φορά θα συζητήσουμε, μπορεί όχι μόνοι μας, τέλεια. Άρα, από τη Λεμεσό. Από την Παλουριώτισσα, εμένα και το Μέρλιν. Κόρη μου. Περτό μου.